Γεια σας παιδιά. Στο πρώτο βίντεο επεξεργασίας ήχου που θα σας δείξω έχουμε το Άκρα του Τάφου Σιωπή, που είναι το τραγούδι το οποίο θέλουμε να συνδέσουμε με το 3D Μουσείο Ελληνικής Επανάστασης του σχολείου μας, του 11ου Δημοτικού Σχολείου Καλαμαριάς, που φτιάξαμε με το Art Steps, και έχει τον περιορισμό ότι τα κομμάτια ήχου θα πρέπει να είναι μικρότερα από 4 MB. Το αρχείο Άκρα του Τάφου είναι ένα αρκετά μεγάλο αρχείο, είναι γύρω στα 9 MB. Θα πρέπει λοιπόν να βρούμε τρόπους να μειώσουμε το μέγεθός του. Η πρώτη μέθοδος που θα δείξουμε εδώ αφορά στο να καταγράψουμε λιγότερες λεπτομέρειες ήχου, ώστε έτσι να μειώσουμε τον όγκο, αλλά δυστυχώς θα χάσουμε και από την ποιότητα. Δηλαδή το τραγούδι μας στην αρχική του μορφή, ενώ θα είναι καθαρά και θα ακούγεται καθαρά, όταν θα κάνουμε αυτή τη μετατροπή θα ακούγεται όχι τόσο ωραία. Θα το δούμε και στην τάξη αυτό. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε το εργαλείο επιλογής, επιλέγουμε με προσοχή όλο το κομμάτι από την αρχή μέχρι το τέλος του, αφού είπαμε ότι δεν θέλουμε να κόψουμε, και πάμε στην επιλογή, στο μενού κομμάτια, και στην επιλογή επαναδειγματοληψία. Δηλαδή να πάρουμε, θα του πούμε ότι δεν θέλουμε τόσες πληροφορίες, θέλουμε να μας βάζει λιγότερες. Εγώ θα πάρω αρκετά λιγότερες, ώστε να είμαι σίγουρος ότι και το αρχείο είναι μικρότερο των 4 MB για να το ανεβάσουμε στο Art Steps, αλλά και για να είναι πιο έντονη η διαφορά στην ποιότητα του ήχου, για να καταλάβουμε ότι μια τέτοια μέθοδος δυστυχώς μας μειώνει και την ποιότητα του ήχου. Πατάω εντάξει. Βλέπετε μια μικροαλλαγή στην σχηματοποιημένη μορφή του ήχου μας εδώ. Πατάω αρχείο, κάνω εξαγωγή ήχου. Σε MP3 θα είναι το αρχείο μας, υπάρχουν και άλλοι τύποι εδώ αρχείων, εμείς θα διαλέξουμε το MP3 και εδώ θα συμπληρώσουμε Άκρα του Τάφου και θα γράψω στα αγγλικά low, δηλαδή low quality, ότι είναι χαμηλής ποιότητας. Θα αλλάξω και φάκελο για να το βάλω στην επιφάνεια εργασίας μαζί με το αρχικό και είμαι έτοιμος να πάω να ακούσω τη διαφορά, να ελέγξω το μέγεθος των δύο αρχείων, αν όντως μειώθηκε το μέγεθός τους, και να ακούσω και τη διαφορά στην ποιότητα του ήχου.